παρουσία σας στα εγκαίρια της Εθνικής Πνευματικής Έκθεσης Αγρίου 2022. Δίνω το λόγο στον Οικοδεσπότη, στον Δήμαρχο Αγριονίου, τον κύριο Παπαναστασίου. Κύριε Δήμαρχε, παρακαλώ. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, κύριε Περιφερειάρχε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, σας καλωσορίζω στο Αγρίνιο, σε μια σημαντική επαιδευτική εκδήλωση. Σε μια εξαιρετική στιγμή για τη φιλοτελική εταιρεία του Αγρινίου. 50 χρόνια προσφορά στο φιλοτελισμό από τους δραστήριους αγρινιώτες φιλοτελιστές. Σε μια εποχή που δυστυχώς αμφισβητούνται η προσήλωση σε αξίες και αρχές, οι φιλοτελιστές μας κατάφεραν για μισό αιώνα να μείνουν πιστοί στο πάθος για συλλογή και μελέτη του οργανωτοσύμου. Οι σημερινοί νέοι ίσως να μην είναι απολύτως εξοικειωμένοι και να μην γνωρίζουν ότι το δραματόσημο ήταν το πιο δημοφιλές αντικείμενο συλλογής για πάρα πολλά χρόνια. Αυτή η έκθεση είναι μια καλή ευκαιρία να βαπτίσουν επαφή και να εστιάσουν στα ωφέλη. Όλοι εσείς που ασχολείστε με τον φιλοτελισμό έχετε πλουτίσει τις γνώσεις σας για τον κόσμο, εκτιμήσατε την υπομονή και την λεπτομερή παρατήρηση. Και τέλος, πήρατε μεγάλη χαρά για κάθε νέο απόκτημα στη δική σας συμβουλή. Αγαπητοί φίλοι, η Εθνική Συναγωνιστική Φιλοτελική Έκθεση αποτελεί μια σπάνια ευκαιρία να περιηγηθούμε στον κόσμο των γραμματοσύμων, να γνωρίσουμε οικαστικούς θησαυρούς και να θαυμάσουμε εκθέματα υψηλής ιστορικής και καλλιτεχνικής αξίας. Θέλω να συγχαρώ τον πρόεδρο Γιάννη Σκαρμούτσο και τα μέλη της Φιλοτελικής Εταιρείας που οραματίστηκαν την διοργάνωση της έκθεσης. Είμαι βέβαιος ότι οι αγρινιώτες και οι επισκέπτες θα επιβραβεύσουν την προσπάθειά τους. Σας ευχαριστώ πολύ.